γραμμή του ΣΥΡΙΖΑ είναι δεδομένη και αυτή η γραμμή αποφασίζεται κατά πλειοψηφία, εφόσον είναι ένα ενιαίο κόμμα, στο συνέδριο που έκανε πρόσφατα και στις διαδοχικές κεντρικές επιτροπές που γίνονται και οι οποίες πήραν τις αποφάσεις. Mm-hmm. Βεβαίως μπορεί να υπάρχει διαφωνία για έναν υποψήφιο περιφερειάρχη, αλλά αποφάσισε ο ΣΥΡΙΖΑ. Αυτός θα είναι υποψήφιος περιφερειάρχης, mm-hmm. παρά τις διαφωνίες. Το ίδιο ισχύει και για το χρέος. Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει σταθερή θέση ότι αυτή τη στιγμή η Ελλάδα εφαρμόζει το πιο καταστροφικό πρόγραμμα που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Έχει σχεδιαστεί και έχει εφαρμοστεί υπό οποιοσδήποτε όρους. Τελειώνει το τετραετές πρόγραμμα αυτή τη στιγμή και το χρέος είναι ακριβώς εξόφθαλμα λιγότερο βιώσιμο από ό,τι ήταν 4 χρόνια πριν. Mm-hmm. Δηλαδή ο δείχτης του χρέους, η εκτόξευση του δείχτη του δημόσιου χρέους από το 120% στο 175% είναι η πιο τρανταχτή απόδειξη ότι εφαρμόζουμε ένα πρόγραμμα το οποίο ενώ ξεκίνησε ως κρίση δημόσιου χρέους, 4 χρόνια μετά το δημόσιο χρέος έχει εκτοξευθεί στα ύψη. Είναι αδιανόητο αυτό που συμβαίνει με βάση αυτό το πρόγραμμα. Συνεπώς, η θέση του ΣΥΡΙΖΑ υπάγεια ήταν αυτονόητη. Πρώτον, επαναδιαπραγμάτευση του χρέους προκειμένου να γίνει βιώσιμο, το οποίο απαιτεί φυσικά και ένα κούρεμα του χρέους. Και δεύτερον, έξοδος από την καταστροφική πολιτική του μνημονίου. Πάση θυσία. Αυτή είναι η πολιτική. Αυτό το μήνυμα που έρχεται από το Βερολίνο. Υπάρχουν διαφορετικές απόψεις. Αλλά αυτή είναι η πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ. Εάν ο ΣΥΡΙΖΑ, κύριε Σαθάκη, αύριο έρθει στην κυβέρνηση και του λένε απ' έξω όχι σε νέο κούρεμα, τι θα κάνετε? Τι εννοείται τι θα κάνουμε? Ποια είναι η στρατηγική που θα ακολουθήσετε? Ποιο είναι το εναλλακτικό σχέδιο? Θα ακολουθήσουμε ανάλογα με την πορεία των διαπραγματεύσεων την πιο ενδεδειγμένη στρατηγική. Το σίγουρο είναι πάντως, και αυτός είναι κοινός τόπος πλέον, mm-hmm. ότι το ελληνικό χρέος δεν είναι βιώσιμο. Mm-hmm. Δεν έχω ακούσει καμία φωνή διεθνώς η οποία να λέει ότι είναι βιώσιμο. Δηλαδή ότι η Ελλάδα τα επόμενα 30 χρόνια θα πληρώνει από το πλεόνασμα του προϋπολογισμού του 9 δις. Διότι αυτό, περί αυτού πρόκειται. Mm-hmm. Δεν γίνεται αυτό. Το καταλαβαίνουμε όλοι. Άρα θα υπάρξει διαπραγμάτευση. Εμείς θα έχουμε μια φρέσκια εντολή από το λαό και ένα πολύ συγκεκριμένο πρόγραμμα και για το τι επαναδιαπραγμάτευση του χρέους χρειαζόμαστε. Και αυτή θα προχωρήσουμε και θα εφαρμόσουμε. Ο πολιτικός προσανατολισμός του ΣΥΡΙΖΑ στην περίπτωση που προηγηθεί στις εκλογές σας ανησυχεί? Δεν σας κατάλαβα. Ο πολιτικός προσανατολισμός για ενδεχόμενες συνεργασίες του ΣΥΡΙΖΑ εάν κερδίσει στις εκλογές, αλλά αναγκαστεί να συνεργαστεί με άλλους πολιτικούς χώρους. Σας ανησυχεί? Γιατί και εδώ βλέπουμε άλλους να κοιτάνε από εδώ και άλλους να κοιτάνε από την άλλη. Εμείς παραμένουμε σταθερά προσανατολισμένοι στην ιδέα ότι θέλουμε τους ευρύτερες δυνατές συνεργασίες, διότι θα είναι μια κυβέρνηση η οποία θα προσπαθήσει να βγάλει την ελληνική οικονομία και κοινωνία από τη σημερινή καταστροφή και το σημερινό τέλμα. Άρα οι ευρύτερες δυνατές συνεργασίες πάνω σε ένα πρόγραμμα εξόδου από αυτή την κατάσταση είναι επιθυμητές. Όλα τα κόμματα θα κριθούν και στις επόμενες εκλογές ανάλογα και με το τι σκέφτονται για τις μετεκλογικές συνεργασίες, διότι αυτό θα είναι μέρος του προεκλογικού αγώνα. Mm-hmm. Συνεπώς, ο ΣΥΡΙΖΑ παραμένει πολύ σταθερά προσανατολισμένος σε αυτή την ιδέα, θέλει ευρύτερες συνεργασίες από τον ευρύτερο σοσιαλιστικό χώρο μέχρι το σύνολο της αριστεράς, mm-hmm. και της εξοκοινοβουλευτικής. Αυτή είναι η πάγια θέση μας και αυτή θα συνεχίσουμε να εργαζόμαστε παρά τις διαφωνίες που μπορεί να υπάρχουν σε διάφορους πολιτικούς χώρους. Εμείς θεωρούμε ότι είναι εθνική επιταγή να συνεργαστεί το σύνολο της αριστεράς για μια έξοδο από την κρίση. Κυρία Σημακοπούλου. Κοιτάξτε να σας πω, έχουμε χορτάσει την καταστροφολογία.